Γεια σας, νέα συνταγή σήμερα. Πάμε να φτιάξουμε μία αμυλόπιτα με τριφτό ζυμάρι. Έτσι, εύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Εδώ έχουμε 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια ζάχαρη, 2 βανίλιες, 250 γραμμάρια βούτυρο να είναι παγωμένο, 2 αυγά και μία τσιμπιά αλάτι. Όπως είναι, θα αρχίσουμε να τρίβουμε σιγά σιγά το αλεύρι μας να ανακατευτεί με το αυγό και με το βούτυρο μας. Βλέπετε, δεν κάνετε τίποτα άλλο από αυτό που δείχνω εγώ τώρα. Απλά τρίβετε το βούτυρο, το κάνουμε λιγάκι έτσι να λιώσει για να μπορεί να τριφτεί και μετά σιγά σιγά κάνουμε αυτό το πράγμα. Είναι πανεύκολη αυτή η συνταγή, έτσι, έχει πολύ καλό αποτέλεσμα, πεντανόστιμο. Θα καταλάβετε ότι είναι έτοιμο από το χρώμα του αλεύρου. Παίρνει ένα κίτρινο χρώμα πορτοκαλί. Έτσι προς το πορτοκαλί μάλλον. Βάζουμε το μείγμα μας στο ψυγείο, γιατί θέλουμε να είναι παγωμένο, και θα συνεχίσουμε τώρα με τα μήλα. Ένα μπολ με νερό, βάζουμε χυμό από μισό λεμόνι, ανακατεύουμε λιγάκι και αυτό το κάνουμε για να μην μας μαυρίσουν τα μήλα και καθαρίζουμε 5 μήλα. Ανάβουμε το φούρνο μας 160 αέρα. Εφόσον είχαμε βάλει τα μήλα μας στο νερό, θα πιάσουμε τώρα να τα καθαρίσουμε. Δεν τα καθαρίζουμε εκείνη τη στιγμή γιατί δεν θέλουμε να μαυρίσουν καθόλου. Έτσι, κομματάκια κανόνιστα, να είναι λίγο χοντρά, από 5 μήλα. Εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε και σταφίδουλα, να βάλετε σταφίδα μαύρη, του πάει, θα σας γίνει όμως λίγο πιο γλυκό. Τα μήλα κοπήκανε. Θα βάλουμε 2 κουταλιές του γλυκού κανέλα. Είναι στην κρίση σας πόσο θα βάλετε. Έτσι, εγώ βάζω αρκετή για να μπορέσει να μυρίσει. Θα βάλουμε 70 με 80 γραμμάρια ζάχαρη. Λοιπόν, εφόσον κόψαμε τα μήλα μας, έχουμε βάλει την κανέλα μας, έχουμε βάλει ζάχαρη. Αν θέλουμε προσθέτουμε και λίγο κονιάκ, θα του δώσει ιδιαίτερη γεύση. Ωραία. Έτσι, είναι προαιρετικό όμως, γιατί καταλαβαίνω ότι αν πρόκειται να φάνε παιδιά, δεν θέλετε να βάλετε αλκοόλ. Είναι λογικότατο. Έτσι, ανακατεύουμε καλά. Εδώ σε αυτό το σημείο τώρα μπορείτε να βάλετε και σταφίδα μαύρη που σας είπα. Λοιπόν. Θα πάρουμε ένα ταψάκι αποσπόμενο, είτε ταρτιέρα 26άρα. Παίρνουμε τη γέμισή μας από το ψυγείο. Θα ρίξουμε μια καλή ποσότητα
Θα απλώσουμε τη ζύμη μας. Και τώρα θα πάρετε ένα ποτήρι ή οτιδήποτε και θα αρχίσετε να το ζουλάτε, να κάνουμε μία μάζα προς τα κάτω και συγχρόνως μία φωλιά για να μπορέσουν να μπει μέσα η γέμιση. Έτσι, δεν υπάρχει πρόβλημα, ό,τι σκεύος θέλετε βάζετε. Στο ταψάκι κάτω, την κάτω μεριά έχω βάλει λαδόκολλα. Βάζουμε τα μέλα μέσα. Αδειάζουμε και το ζουμάκι, το θέλουμε. Θα το κάνει πιο νόστιμο. Απλώνουμε. Και θα ρίξουμε από πάνω τη γέμισή μας. Θα την απλώσουμε. Ωραία. Και θα ψήσουμε τώρα γύρω στα 50-55 λεπτά στους 160 βαθμούς. Θα πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Λοιπόν, η μιλόπιτά μας είναι έτοιμη. Είναι φανταστική. Είδατε πόσο γρήγορη είναι. Έτσι, θα βάλουμε λίγη άχνη ζάχαρη από πάνω. Βάλουμε και λίγη κανελίτσα, κανέλα. Και τι άλλο να θέλετε, καλή σας όρεξη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και θα παίρνετε πρώτοι ειδοποιήσεις για τα βίντεο που ανεβάζουμε. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Υγεία και χαρά σας.